Ελελάκια μου, σήμερα θα κάνουμε ένα tutorial για το coloring και γιατί μου το ζήτησε ένα κορίτσι. Λοιπόν, πάμε, πηγαίνουμε στην αναζήτηση του CapCut και όσοι το λέτε CapCut ή CapKit, λάθος το λέτε, CapCut λέγεται κανονικά. Και ναι, άσχετο αυτό που είπα, αλλά anyways, γράφουμε Ultra Light Coloring και επιλέγουμε αυτό. Και το έλα ρε πατήσου. Παιδιά θα γίνεται. Τι έπαθε ρε, κόλλησε. Μισό. Παιδιά, sorry που γίνεται αυτό τώρα, αλλά το CapCut φταίει. Μη σχολιάζετε. Γραμμό. Μη σχολιάζετε αυτό που τρώω. Τρώω ένα κεκάκι. Λοιπόν, επιλέγουμε αυτό το βίντεο που θέλουμε. Έλα. Εξαγωγή. Αν θέλουμε εξαγωγή όχι στο TikTok, επιλέγουμε εξαγωγή σκέτο. Αν θέλουμε εξαγωγή στο TikTok, εξαγωγή χωρίς γράφημα. Νομίζω πως στο TikTok πάει αυτό. Ναι, μάλλον στο TikTok. Αλλά εγώ δεν έχω TikTok. Άσχετο. Και όσο να ρωτιούνται, αυτό είναι και κάκκινο σοκολάτας. Και ποιος περνάει στις 12 η ώρα. Ναι. Και το πήρα από ένα σούπερ μάρκετ, το Σκλαβενίτη. Και είναι πολύ ωραία. Πάρτε το κι εσείς. Είναι πολύ ωραίο όντως. Τι ωραίο. Είναι πολύ ωραίο. Ήδη έχουμε φτάσει στα 3 λεπτά. Ποιος το χέζει. Δεν μας νοιάζει, έχουμε άπλετο χρόνο. Ούψ. Τώρα τα 3 λεπτά και θα μας νοιάζει. Έλα καλό μου, πάμε. Πιο γρήγορα. Όλο βλακίες πατάω, μπρο. Μετά, αφού είμαστε εδώ, επιλέγουμε προσαρμογή και πηγαίνουμε εδώ και επιλέγουμε καθαρότητα και το πάμε στο 100. Μετά επιλέγουμε το HSL και πάμε στο πορτοκαλί. Αυτό το πάμε τέρμα. Αυτό στο μείον 15. Ωραία. Ωραία, και τώρα επιλέγουμε επικάλυψη. Πυροτεχνήματα. Και επιλέγουμε αυτό. Το πάμε μέχρι το τέλος. Ωραία. Επιλέγουμε τώρα
συναρμόλογηση και μετά το φίλτρο, και αυτό το πάμε στο ε, 81. Μισό, κάτσε. Θέλω κάτι να πω. Και τώρα θα το δούμε. Πραγματικά θα σας αρέσει full, έτσι όπως το έκανα. Κλειδί 1. Ωραία. Τώρα επιλέγουμε εξαγωγή. Το κεκάκι τρώω. Είναι πραγματικά πολύ ωραίο. Ωραία, σταματάω να σας αηδιάζω. Και ναι. Αυτό ήταν το tutorial. Και ναι, αυτά. Bye, until later.